Καλησπέρα σε όλους. Ξεκινάω να κάνω ένα απογευματινό ψαρεματάκι. Τελείωσα από τη δουλειά, ο καιρός είναι αρκετά μαλακός και μιας και δεν μας δίνει συχνά τώρα τελευταία τη δυνατότητα να πηγαίνουμε για ψάρεμα, είπα να μην χάσω το απόγευμα και να κάνω ένα ψαρεματάκι. Η αλήθεια είναι ότι θέλω να δοκιμάσω και κάποια καινούργια πραγματάκια που έχω ψωνίσει πρόσφατα, κάποια γκατζετάκια για το ψάρεμα. Θα τα δούμε παρέα. Θέλω να ψαρέψω και καινούργιο μου καλάμι βασικά, τόσο ώστε να βγάλω τα συμπεράσματά μου σχετικά με το πόσο καλά ικανοποιεί τις συνθήκες για τις οποίες το έστησα, μαζί και το μηχανάκι που έχω βάλει. Θα το δούμε όμως και αυτό στην πράξη, στο πεδίο. Για το σημερινό ψάρεμα ήθελα να δοκιμάσω μια αρκετά συγκεκριμένη προσέγγιση στο slow jigging. Να κατέβω σε μεγάλα βάθη χρησιμοποιώντας όσο πιο διακριτικό setup γίνεται. Η λογική πίσω από αυτό ήταν να μπορέσω να δουλέψω μικρούς πλάνους με όσο το δυνατόν πιο φυσική πτώση και μικρότερη αντίσταση μέσα στο νερό. Γι' αυτό επέλεξα λεπτό νήμα και πιο λεπτό παράμαλο σε σχέση με αυτά που χρησιμοποιώ συνήθως στα ίδια μέτρα. Το καλάμι είναι το πρώτο UX της Graphite Leader και το έχω συνδυάσει με το νέο Transformer της Maxell που έχει πιο γρήγορο retrieve σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο. Σε βάθη που ξεπερνούν τα 150 μέτρα, πολλές φορές το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι χάνεις τον έλεγχο του πλάνου. Έχεις μεγάλες καμπύλες στο νήμα, περισσότερη πίεση από το ρεύμα και ο πλάνος πάβει να δουλεύει με τον τρόπο που σχεδιάστηκε. Οπότε, η λογική του πιο λεπτού P δεν είναι μόνο θέμα διακριτικότητας, είναι κυρίως θέμα καλύτερης επαφής με τον πλάνο και πιο σωστής παρουσίασης. Παράλληλα, ήθελα να δω πώς θα ανταποκριθεί το πρώτο UX σε μικρά jigs σε βαθιά νερά. Γιατί πολλές φορές ένα καλάμι μπορεί να δείχνει σωστό στα χαρακτηριστικά, αλλά όταν το φορτώσεις πραγματικά βαθιά, χάνεις αίσθηση ή σε έλεγχο του πλάνου. Μέχρι στιγμής πάντως η μετάδοση πληροφορίας δείχνει εξαιρετική. Νιώθεις ξεκάθαρα τι συμβαίνει κάτω, ακόμα και στις πιο μικρές αλλαγές κατά την πτώση. Εδώ είχαμε μια επαφή. Και αυτό είναι κάτι που παρατηρώ συχνά με τα πολύ διακριτικά setup. Κάτι πήρα, τώρα τι είναι φίλε, θα σε γελάσω. Πολλά ψάρια δεν χτυπάνε επιθετικά. Απλά φορτώνουν πάνω στον πλάνο ή τον κρατάνε στην πτώση. Με πιο χοντρά εργαλεία, πολλές από αυτές τις επαφές χάνονται. Δες Σάκη, δες. Θράψαλο. Είναι θράψα. Ωραία φίλε. Ναι. Να και το πρώτο φαγκρί. Και εδώ φαίνεται και το πλεονέκτημα ενός σωστά στημένου light setup. Παρόλο που το σύνολο είναι αρκετά διακριτικό, υπάρχει αρκετό backbone ώστε να ελέγξει σωστά το ψάρι χωρίς υπερβολική πίεση. Το πιο ενδιαφέρον μέχρι στιγμής είναι ότι το setup παραμένει ξεκούραστο, ψαρεύοντας συνεχόμενα σε βάθη που ξεπερνούν τα 160 μέτρα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στο slow jigging, γιατί όσο λιγότερο κουράζεσαι, τόσο πιο σωστά μπορεί να δουλέψει την τεχνική στη διάρκεια της μέρας.
Attention. Δρόμο. Γενικά, όσο περνάει ο καιρός, τόσο περισσότερο μου αρέσει να ψάχνω τέτοιες μικρές λεπτομέρειες στο ψάρεμα. Να δοκιμάζω διαφορετικά setup, διαφορετικές παρουσιάσεις και να βλέπω τι πραγματικά κάνει διαφορά εκεί κάτω. Και αυτό είναι που κρατάει το slow jigging τόσο ενδιαφέρον για μένα. Λοιπόν, μάλλον τέλειωσε η μπαταρία την ώρα που ανέβαζα το ψάρι, δεν ξέρω αν το έχει πάρει όλο, θα δω μετά. Πήρα άλλο ένα πολύ ωραίο φαγκρί, αυτό εδώ. Τι να πω, φαίνεται ότι το καινούριο μου καλαμάκι μαζί με το μηχανάκι αυτό έχουν δέσει απίστευτα καλά. Λοιπόν, είδαμε την απόχη, πάμε να δούμε το δεύτερο gadget που είναι η καλαμοθήκη και να δούμε και τα υπόλοιπα. Απαγκιστρωτής, το δεύτερο, το τρίτο gadget, πολύ ωραία. Και το τελευταίο γκατζετάκι μας, το εργαλείο θανάτωσης. Ωραία. Και αυτό ήταν. Βλέπω βέβαια κάτι περίεργα εκεί, αλλά ας δούμε. Να το. Γενικά σε τέτοια βίντεο δεν μου αρέσει να στέκομαι τόσο πολύ στα νούμερα του setup. Στο τι ΙΠ φοράω, τι πάχος παράμαλο έχω ή τι ακριβώς γραμμάρια δουλεύω. Ο λόγος είναι ότι θεωρώ πως στο slow jigging δεν υπάρχει μια σωστή συνταγή που δουλεύει παντού. Κάθε τόπος είναι διαφορετικός, άλλα ρεύματα, άλλη μορφολογία, άλλη ελιευτική πίεση και κυρίως διαφορετική συμπεριφορά από τα ίδια τα ψάρια. Άλλο ένα μέρος που είναι παρθένο και άλλο ένα μέρος που ψαρεύεται κάθε εβδομάδα. Οπότε για μένα το σημαντικό δεν είναι να αντιγράψει κάποιος ακριβώς ένα setup, αλλά να καταλάβει τη λογική πίσω από αυτό. Γιατί επέλεξα πιο λεπτή προσέγγιση, γιατί ήθελα μικρότερο προφίλ μέσα στο νερό, γιατί προσπάθησα να κάνω την παρουσίαση πιο φυσική και πιο διακριτική. Από εκεί και πέρα ο καθένας πρέπει να προσαρμόσει αυτή τη λογική στα δικά του νερά, στα δικά του ψάρια, στη δική του τεχνική. Να χαζεύεις αυτό, έχουν εδώ την ομορφιά και να παίρνεις τέτοια ψάρια. Νομίζω η απόλυτη πληρότητα.
Λοιπόν, βλέπουμε εδώ ένα ψαράκι κάτω. Πήρα και το προηγούμενο. Πήρα άλλο ένα ήταν. Για να δούμε, καταφέρω να πάρω και αυτό. Σηκώνεται. Δεν το καημένο. Το πήρε στον αέρα. Μεγάλο. Ναι, πολύ καλό ψάρι. Εντάξει, το είδα εγώ ότι σηκώθηκε. Αλλά κοίταξε εδώ τώρα, αυτό θα δεις είναι μεγάλο ψάρι. Και κοίταξε εδώ, δεν χρειάζεται το καλάμι τίποτα. Απλά το κρατάς, γυρνάς μανιβέλα και σβήνει το καλάμι το ψάρι. Έλα ρε, μην παραπονιέσαι, φέρνω το ψάρι. Έλα ρε. Wow. Έλα, 40 μέτρα ακόμα. Τριάντα. 20. 10. Κάτσε μη μας φύγει. Αν βρίσκεις ενδιαφέρον τα βίντεο που ανεβάζω, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι, ενεργοποίησε το καμπανάκι, καθώς έτσι μπορείς να ειδοποιείσαι κάθε φορά που ανεβάζω κάτι νέο. Δεν υπάρχει αυτό που ζω σήμερα το απόγευμα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Γλίτωσε. 1, 2, 3, 4. Γλίτωσε, μα πώς τη γλίτωσε.
Ποιο πλάνο έχεις? Φως. Πάνω. One, two, three, four. Ρώμο. Τέλειωσα άλλο ένα ψαρεματάκι. Πέρασα ένα φανταστικό απόγευμα. Δοκίμασα τα διάφορα πραγματάκια που κρατούσα μαζί μου. Απόλαυσα αυτό εδώ που βλέπετε εδώ πίσω. Είναι η τύχη του να ζει κανείς στην επαρχία. Μπορεί να τελειώσει νωρίς λίγο από τη δουλειά σου, να προλάβεις να κάνεις ένα ψαρεματάκι, να περάσεις όμορφα και να γυρίσεις σπίτι σου, να σπάσεις λίγο τη ρουτίνα της εβδομάδας. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ σήμερα ήταν ότι το καινούριο μου καλάμι δεν ψάρεψα, παρότι έφερα και άλλα μαζί μου, ψάρεψα μόνο με το συγκεκριμένο καλάμι. Είναι το πρώτο της Graphite Leader σε δύναμη 2. Το σέταρα με το μηχανάκι της Maxell, το Transformer F30 το καινούριο. Είναι λίγο πιο γρήγορο από το προηγούμενο, λίγο πιο μακριά μανιβέλα για να έχει λίγο καλύτερη ροπή. Από ό,τι φαίνεται το πάντρεμα δουλεύει δολοφονικά για τα φαγκριά. Σχεδόν όπου είδα ψάρι κατάφερα και είχα χτύπημα ή το πήρα. Και δεν ξέρω, έχω χαρεί πάρα πολύ. Έχω χαρεί πραγματικά πάρα πολύ. Λοιπόν, εγώ ετοιμάζω για να βγω έξω. Και μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε όλοι καλά και καλές θάλασσες.